Hello friends, and welcome to Fun Learning with Anna. Let's learn clothing vocabulary in Greek. Lexilogio rúchon. Listen carefully and repeat after me. Τα ρούχα. Τα ρούχα. Η μπλούζα. Η μπλούζα. Το παντελόνι. Το παντελόνι. Το φόρεμα. Το φόρεμα. Τα παπούτσια. Τα παπούτσια. Το καπέλο. Το καπέλο. Το μπουφάν. Το μπουφάν. Οι κάλτσες. Οι κάλτσες. Η φούστα. Η φούστα. Η φανέλα. Η φανέλα. Τα γάντια. Τα γάντια. Το πουλόβερ. Το πουλόβερ. Το κασκόλ. Το κασκόλ. Οι μπότες. Οι μπότες. Οι πιτσάμες. Οι πιτσάμες. Το μαγιό. Το μαγιό. Η ζακέτα. Η ζακέτα. Το παλτό. Το παλτό. Το τζιν. Το τζιν. Η ζώνη. Η ζώνη. Τα shorts. Τα shorts. Τα πέδιλα. Τα πέδιλα. Το γελέκο. Το γυλαίκο. Ο σκούφος. Ο σκούφος. Το σακάκι. Το σακάκι. Το πουκάμισο. Το πουκάμισο. Το κοστούμι. Το κοστούμι. Η γραβάτα. Η γραβάτα. Οι παντόφλες. Οι παντόφλες. Οι σαγιονάρες. Οι σαγιονάρες. Bravo! Good job! Remember to keep on practicing. If you enjoy this type of content, let me know by hitting the like and subscribe button. Thanks for watching. Γεια σας φίλοι. Bye friends.